Γεια σας. Είμαι η Κερασία Μιχαλοπούλου, απόφοιτος της Επικοινωνίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και κάτοχος του μεταπτυχιακού διπλώματος της οπτικοακουστικής μετάφρασης του Πανεπιστημίου Σάρεϊ του Ηνωμένου Βασιλείου. Στα πλαίσια του προγράμματος της εφαρμοσμένης μετάφρασης θα διδάξω το πρόγραμμα του υποτιτλισμού και το πρόγραμμα του υποτιτλισμού για κωφούς και βαρύκοπους. Στα πλαίσια αυτών των δύο προγραμμάτων υποτιτλισμού θα δούμε και θα εντρυφήσουμε πάνω στα guidelines, όπως τα λέμε, τις βασικές αρχές και τους κανόνες που διέπουν την θεωρία του υποτιτλισμού, αλλά θα έχουμε και τη δυνατότητα να κάνουμε πρακτική εξάσκηση πάνω στα τεχνικά χαρακτηριστικά και στα είδη του υποτιτλισμού που χρειάζεται να εξασκηθούμε. Θα δούμε λοιπόν όλα τα πρακτικά βήματα αυτής της διαδικασίας που λέγεται υποτιτλισμός, από το πρώτο βήμα που είναι η δημιουργία ενός αρχείου, ακολουθούμε με τη μετάφραση και το χρονισμό και καταλήγοντας με την τελική παράδοση του αρχείου. Χαίρετε. Είμαι η Χαρά Νούση Περάκη. Είμαι πτυχιούχος της Νομικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και της Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας Πανεπιστημίου των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, με ειδίκευση στην κοινωνική γλωσσολογία και με βαθμό πτυχίου άριστα. Έχω μεταπτυχιακό δίπλωμα στη διοίκηση επιχειρήσεων και τα νομικά από το Alba Graduate Business School, ένα μεταπτυχιακό που μου έχει απονεμηθεί επίσης με το βαθμό άριστα. Ενώ είμαι και αριστούχος μεταπτυχιακή φοιτήτρια του Τμήματος Νομικής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, κάνοντας αυτή την περίοδο το δεύτερο μεταπτυχιακό μου στο Δίκαιο της Οικονομίας και των Επιχειρήσεων. Είμαι δικηγόρος παραρρείο πάγο και διδάσκω δίκαιο και αγγλική νομική ορολογία στη μεταλυκειακή και τριτοβάθμια εκπαίδευση. Στο πρόγραμμα της εφαρμοσμένης μετάφρασης της σχολής L Translations θα διδάξω ορολογία και μετάφραση κειμένων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στα πλαίσια των μαθημάτων μας θα μας δοθεί η ευκαιρία να εισαχθούμε σε πολύ ενδιαφέρουσες έννοιες και πολύ ενδιαφέρουσα ορολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γνώσεις τις οποίες αφού αποκομίσουμε θα εφαρμόσουμε στα πλαίσια μετάφρασης δικαστικών αποφάσεων και πολλών άλλων σημαντικών νομικών κειμένων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γεια σας. Είμαι ο Άγγελος Κακλαμάνης, είμαι επαγγελματίας μεταφραστής και διερμηνέας συνεδρίων. Είμαι απόφοιτος της Γαλλικής Φιλολογίας από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κατόπιν έχω στην κατοχή μου δύο μεταπτυχιακούς τίτλους, έναν στην επαγγελματική μετάφραση από το Πανεπιστήμιο του Στρασβούργου και έναν στη διερμηνία συνεδρίων πάλι από το ίδιο πανεπιστήμιο. Επί του παρόντος εκπονώ τη διδακτορική μου διατριβή στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο με θέμα η απομακρυσμένη διερμηνία και πώς αυτή έχει αλλάξει τους κανόνες και γενικότερα το παιχνίδι στη διερμηνία εν γέννη, αλλά και ειδικότερα στη διερμηνία συνεδρίων. Οι γλώσσες εργασίας μου είναι αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά και ρουμανικά και προφανώς και η ελληνική γλώσσα. Στο πρόγραμμα της εφαρμοσμένης μετάφρασης θα διδάξω οικονομική μετάφραση. Για παράδειγμα, κατά το παρελθόν, στο πλαίσιο των μαθημάτων, έχουμε ασχοληθεί με μεταφράσεις ισολογισμών, δηλαδή με ένα αντικείμενο που έχει την πολύ στενή οικονομική έννοια, έως και τα κρυπτονομίσματα και από το χρηματιστήριο έως τις μετοχές και έως τις τιμές ενέργειας. Δηλαδή, στο μάθημά μας δεν ασχολούμαστε μόνο με οικονομικούς όρους, αλλά εν γέννη με ένα οικονομικό κλίμα. Διότι αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι οι σπουδαστές να εμβαθύνουν στις γενικότερες γνώσεις που σχετίζονται φυσικά με το οικονομικό αντικείμενο. Με άλλα λόγια, και ποια είναι η τρέχουσα κατάσταση, ποια είναι η πραγματικότητα που τους περιβάλλει στην οικονομία. Για παράδειγμα, εάν κάναμε σήμερα ένα μάθημα για τα οικονομικά, σαφώς θα μιλούσαμε και για τον πόλεμο στην Ουκρανία, για προφανείς φυσικά λόγους.
Αυτά και πολλά άλλα θα δούμε μαζί στα πλαίσια αυτού του σεμιναρίου. Ελπίζω να έχουμε μια δημιουργική ακαδημαϊκή χρονιά. Θα χαρώ πάρα πολύ να συνεργαστούμε. Και έχω την πεποίθηση ότι με την ολοκλήρωση του προγράμματος θα έχετε λάβει όλα τα απαραίτητα εφόδια για να μπορείτε να ανταπεξέλθετε στην ανταγωνιστική αγορά εργασίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας περιμένω στο μάθημά μας.